που γίνεται ο ήρωας της βραδιάς μέχρι στιγμής. Νίκησε στον αέρα τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Νικοπολίδη. Το πρόλαβα γαμό, το κατάλαβα θα μπει. Το 34. Φάνηκε, ενώ φάουλ είναι, γιατί να μην το πιάσει. Βλέπετε και ο τρόπος με τον οποίο πανηγυρίζουν οι γηπεδούχοι το δεύτερο τους τέρμα. Φιλομένο που έγινε, ο οποίος αφιέρωσε το γκολ στην κόρη του, τον Πατσατζόγλου νίκησε στον αέρα ο Φιλομένο. Εκεί που πήγε η μπάλα δεν μπορούσε να αντιδράσει ο Νικοπολίδης. Άγαλμα είναι. Δείτε και πάλι. Σαΐδη που πιέζει. Πέρασε από τον Κοροσίδη στη συνέχεια. Ο Παπαδόπουλος. Καλό που δείχνει ότι το παιδί πρέπει να συνεχιστεί. Και τώρα